Λοιπόν, κύριε Βέκιο, τελευταία αγωνιστική υποχρέωση της ομάδας σας στο παιχνίδι με τον Όμηρο. Τι γεύση σας αφήνει η διαδικασία των Μπαράζ? Εντάξει, είναι μια πικρία, γιατί πιστεύω ότι με μια ισοπαλία να πάρει στα μεταξύ μας με τη Σάρτας, με την Άρτα από το οποίο δικαιούμαστε, θα είχαμε κάτι καλύτερο. Δηλαδή θα ήμασταν εμείς πρώτοι. Τέλος πάντων, αυτό το τουρνουά τελείωσε. Συγχαρητήρια στην Άρτα που βγήκε πρωταθλήτρια. Είναι πρώτη, παραδεχτούμε, αυτή πρέπει να βγει δίκη. Και από εκεί και πέρα μετά, ας ελπίζουμε κι εμείς λόγω που πήραμε τη δεύτερη θέση, γιατί θέλω να δώσω συγχαρητήρια στους παίχτες μου και στο Συμβούλιο. Κάνα μια πολύ καλή προσπάθεια όλη την χρονιά και φεύγουμε από τα Μπαράζ με το κεφάλι ψηλά, γιατί τα παλέψαμε σαν ομάδα όλα τα παιχνίδια και αυτό δίνει την βαθμολογία. Δηλαδή, μπήκαμε δεύτερη με 2 βαθμούς διαφορά. Με μια πικρία, αλλά ευχαριστημένη την προσπάθεια των παιχτών. Ήταν τελικά η πρώτη αγωνιστική αυτή που κόστισε στην ομάδα του Αχέροντα? Κοιτάξτε, επειδή το έχω πει πολλές φορές σε διάφορες συνεντεύξεις αυτό το μήνα, εμείς μπήκαμε στα Μπαράζ μείον 6 παίχτες. Δηλαδή, άλλη εικόνα είχε η ομάδα πριν 2 μήνες, άλλη τώρα. Αν είχαμε την ομάδα η οποία πήρε το πρωτάθλημα και τις επιλογές και το ρόστρο που είχαμε παίρνοντας το πρωτάθλημα, πιστεύω όχι θα είχαμε καλύτερη τύχη, θα παίρναμε άνετα τα Μπαράζ. Γιατί είχαμε πάρα πολύ καλή ομάδα. Τέλος πάντων, με τα παιδιά που μείναν όμως, παλέψανε. Η ομάδα έδειξε ότι έχει πρόσωπο, ότι έχει ένα βάθος και αυτοί που παίξαν τα παιδιά, δηλαδή ήταν πάρα πολύ καλοί. Βγάλαν ψυχή και στις λεπτομέρειες κρίθηκε η άνοδο, η οποία έκλεινε μπροστά. Και η επόμενη μέρα? Η επόμενη μέρα καταρχάς φημολογούνται τώρα. Ας ελπίσουμε ότι οι φημολογίες αυτές θα βγουν αληθινές, ότι και η δεύτερη θέση οδηγεί. Γιατί πραγματικά εμείς που είμαστε στο ποδοσφαίρο, βλέπουμε ότι δεν μπορεί να στηριχτεί η ΓΑΜΑ Εθνική με 4 ομίλους στην Ελλάδα και το βλέπω και λίγο πολύ άδικο να καταστρέφει αυτή η κατηγορία που ήταν η καλύτερη κατηγορία για μένα, το περιφερειακό πρωτάθλημα, που ήταν η κατηγορία που έβγαζε ταλέντα όχι μόνο στους ποδοσφαιριστές αλλά και συντηρούσε πολύ κόσμο οικονομικά, ακόμα και στους διαιτητές. Τώρα ένας διαιτητής από το τοπικό κρίνεται την επόμενη να πάει κατευθείαν ΓΑΜΑ Εθνική στα βαθιά. Αλλά πιστεύω με αυτές τις οικονομικές συγκυρίες που υπάρχουν αυτή τη στιγμή, δύσκολα συντηρούνται οι ομάδες ΓΑΜΑ Εθνική. Δεν έχουν βοήθεια από πουθενά. Μαύρο χρήμα δεν υπάρχει από δήμους, από την κυβέρνηση δεν μπορεί να δοθεί χρήματα τώρα για να κάνουν μεταγραφές, οι ομάδες να στηρίζονται. Και όλα τα δαπανούν κάποιοι παράγοντες, οι οποίοι παράγοντες αυτή τη στιγμή αυτή την οικονομική κρίση δεν βοηθούν πουθενά. Οπότε είναι ήρωες αυτοί που είναι παράγοντες, είναι ήρωες. Άρα πρώτα ψάχνουμε τους παράγοντες, μετά εμείς οι προπονητές, μετά εσείς οι δημοσιογράφοι. Αν δεν υπάρχουν παράγοντες δεν τρώμε ψωμί κανένας μας. Κακά τα ψέματα. Και γι' αυτό πιστεύω ότι πρέπει να γίνει με 6 ομίλους, με 18 ομάδες. Αν και πιστεύω ότι γρήγορα πρέπει να γίνει το περιφερειακό πρωτάθλημα πάλι. Γιατί πλέον με αυτό το νόμο που έγινε να μην παίζουν και τα πιτσιρίκια μέσα, βγαίναν πιτσιρίκια κάθε χρόνο. Τώρα αυτό 4 ομίλους όλη την Ελλάδα, να μην υπάρχει περιφερειακό και κατευθείαν να πηγαίνει στο τοπικό, το τοπικό έχει διαφορά. Έχει παίχτες χωρίς στόχους, προπονητές χωρίς στόχους, παράγοντες που εφησυχάζονται με ένα χαμηλό μπάτζετ και δεν δουλεύουν και αυτά. Τέλος πάντων. Coach, ευχαριστούμε. Καλό καλοκαίρι.